Αυτό για σένα, αγάπη μου. Τζίμι, σε ευχαριστώ. Δεσποινής Λέβη, σας φορέσανε κολάρο. Η αγάπη είναι Χειμέρα. αναπάντεχη, Ωραία. πιστή. Πώς βρέθηκες σε αυτή την παλιογειτονιά? Μαγική. Αυτή είναι ζωή. Είδες, Πιτσούνι? Αληθινή. Παντοτινή. Έλα να σου μάθω ποια είναι η πραγματική ζωή των σκύλων. Έρχεται σε Disney Blu-ray. Ερωτευτείτε για πρώτη φορά. Ξανά από την αρχή. Ποτέ πια δεν θα μπορέσει να πάρει τη θέση της στην καρδιά μας. Η Λέβη και ο Αλήτης διαμαντένια έκδοση σε Disney Blu-ray και σε DVD για περιορισμένο χρονικό διάστημα.